Εμάς το πρόβλημα μας το μεγάλο είναι τα ελάφια. 13 χρόνια οι άχρηστοι αυτοί όλοι που ασκούν εξουσία σε αυτό το νησί δεν είναι σε θέση να λύσουν τα προβλήματά μας. Δεν έχουμε όρεξη να κατεβαίνουμε κάθε 3 και 5 με τα τρακτέρ από την Απολακιά και από όλα τα χωριά. Ο αγροτικός πληθυσμός έχει μειωθεί τρομακτικά, αλλά φταίτε κι εσείς οι δημοσιογράφοι, γιατί ποτέ δεν ασχοληθήκατε με το τι γίνεται στον πρωτογενή τομέα. Έκαναν 100 μελέτες, μπορούν να μας πούν, ξέρουν. Ούτε αυτοί δεν ξέρουν. Ήρθαν και έκαναν ένα γελίο φράχτη ή γελίοι άνθρωποι. Ξόδεψαν τα χρήματα του δημοσίου αέρα. Και εμείς πανελλαδικά συντονισμένες κινητοποιήσεις των αγροτών όλης της Ελλάδας. Έχουμε τα ίδια αιτήματα με τους συναδέλφους μας στην υπόλοιπη Ελλάδα που θα συναντηθούν αύριο με τον Πρωθυπουργό και θέλουμε και εμείς να ασκήσουμε πίεση να ικανοποιηθούν. Και επιπλέον έχουμε το πολύ σοβαρό πρόβλημα των ελαφιών. Ξαναήμασταν εδώ το 22 για το ίδιο πρόβλημα και για τα ίδια προβλήματα. Μας υποσχέθηκε τότε η κυβέρνηση λύση και όλες οι εξαγγελίες του Υφυπουργού Περιβάλλοντος και της κυβέρνησης ήταν κοροϊδία. Δεν δόθηκε καμία λύση. Είμαστε εξοργισμένοι. Αν δεν λυθεί το πρόβλημα των ελαφιών, ο πρωτογενής τομέας της Ρόδου καταστρέφεται ολοσχερός. Και αυτοί οι λίγοι αγρότες που μείναμε θα αναγκαστούμε να εγκαταλείψουμε τις καλλιέργειές μας. Είμαι πρόεδρος σε ένα από τα πιο παραγωγικά χωριά της Ρόδου. Είμαι πρόεδρος σε ένα χωριό που ασχολείται αποκλειστικά με τη γεωργία. Συμπαραστέκομαι στους αγώνες των αγροτών μας, που είναι τα αιτήματα δίκαια. Όπως γνωρίζετε, το θέμα του ελαφιού απασχολεί τον αγροτικό τομέα εδώ και 15 χρόνια και λύση δεν δίνεται. Το πρόβλημα αυτό έπρεπε να έχει ήδη λυθεί πριν 10 χρόνια, δεν έχει λυθεί. Τώρα φτάσα στο απροχώρητο και επί ευκαιρία των πανελλαδικών αγροτικών κινητοποιήσεων των δίκαιων που γίνονται σε όλη την Ελλάδα, αποφασίσαμε και οι αγρότες της Νοτία Ρόδου και όλης της Ρόδου, όπως βλέπετε, και άλλοι φορείς, να έρθουμε να διαμαρτυρηθούμε πρωτίστως για τα ελάφια και σε δεύτερο βαθμό για όλα τα άλλα αιτήματα.